Εκκλησίας. Γνώση εναντίον δόγματος. Η σύγκρουση επιστήμης και θρησκείας για την εθνική εποχή. Μαζί μια ειδική έκδοση για όλους τους Έλληνες. Οι μεταμορφώσεις του Βυζαντίου. Η Κωνσταντινούπολη στο πέρασμα των αιώνων. Ένα μοναδικό ιστορικό αφιέρωμα στην πρωτεύουσα του Βυζαντινού κράτους από την ίδρυσή της μέχρι την άλωση. Science Illustrated. Κυκλοφορεί. Αυτή τη Κυριακή με την καθημερινή με ζώα ντεκορασιόν, με new comfort στις τάσεις, στην διακόσμηση, στην αγορά και μαζί με μέρες που συγκλώνησαν τον κόσμο. Το διπλό DVD της μοναδικής σειράς του Μιώση με τα σημαντικότερα γεγονότα που σημάδευσαν την παγκόσμια ιστορία. Αυτή τη Κυριακή η καθημερινή τα έχει όλα. Ήρθε η ώρα για κινητό, σταθερό νούμερο και ADSL ίντερνετ από μια εταιρεία. Ολοκληρωμένες λύσεις επικοινωνίας Vodafone. Ένας νεκρός, 6 τραυματίες από εκτροχιασμό στο Εστάτ του Πειραιά. Πως κατέληξε ένα τρένο στο λιμάνι, απευθείας συνέντευξη. Αυστηρό μήνυμα προς τα Σκόπια στέλνει ο Πρωθυπουργός από το βήμα της Βουλής. Χωρίς αμοιβαία αποδεκτυλίση, δεν μπορεί να υπάρξει πρόσκληση της γειτονικής χώρας για συμμετοχή